Πιο εύκολα θα πίστευα πως άνοιξες τη γη μια τρύπα πέρα ως πέρα και πως η σελήνη πέρασε στους αντίποδες για να ταράξει τον αδελφό της στον ήλιο που έλαβε το μεσημέρι. Άλλη λύση δεν βλέπω, εσύ τον σκότωσες. Γι' αυτό είναι τέτοια η όψη σου, χλωμή και απέσια. Γιατί αγάπη σου. Νύχτα σκοτεινή που από το μάτι παίρνει την ικανότητά του, αλλά χαρίζει στη δύναμη στο αυτή να ακούει καλύτερα. Γι' αυτό που χάνει η όρασή μας, διπλά αποζημιώνεται η ακοή. Δεν σε βρήκανε τα μάτια μου, Λίσανδρε, τα αυτιά μου και τεθνομονώ γι' αυτό με φέρανε κοντά σου. Μα πες μου, γιατί τόσο άκαρδα μ' άφησες και έφυγες. Φεύγει μακριά όποιος μαγνητίζεται από τον έρωτα. Ποιος έρωτας μπορεί να πάρει από κοντά μου τον Λίσανδρό μου. Έρωτας μαντάριασε για την όμορφη Ελένη. Δεν το πιστεύω, αυτό που λες αποκλείεται. Τώρα καταλαβαίνω. Ενώθηκαν οι τρεις τους για να μου παίξουν αυτό το άδικο παιχνίδι. Και αυτή τεντώθηκε όσο πιο πολύ μπορούσε και με το ψηλό κορμί της, την κορμοστασιά της και τον μπόι της καταφέρει να βγει στα μάτια τους τριαμβεύτηρα. Και νομίζεις ότι έχεις ψηλώσει τόσο πολύ στην εκτίμησή τους επειδή εγώ είμαι τόσο μικρόσωμη και κοντή. Πόσο κοντή είμαι. Μίλα ξυλόκοντα απογιατισμένη. Πόσο κοντή είμαι. Είμαι αρκετά ψηλή, ώστε να φτάνω τα νύχια μου στο πρόσωπό σου. Σας παρακαλώ, παρόλο που γελάω. Κύριε Σοφιά, αφήστε με να φύγω. Είστε πόσο άκρη είστε και πόσο αντροϊκή. Και γιατί δεν φεύγει, ποιο σε κρατάει. Μια τρελή καρδιά που αφήνω πίσω εδώ. Για πολύ σαν τρόπο. Όχι, ο Δημήτριος. Μη φοβάσαι, Ελένη, γιατί δεν θα σου κάνει ποτέ κακό. Η σύγκρα, κύριε, δεν θα κάνει κακό και δεν είναι ανάγκη να παίρνεις εσύ το μέρος της. Σαν με βιάζει, γίνεται φίλη και στρίβη. Από μικρή, έτσι στριμμένη ήταν και είναι άγρια. Είπετε της κοντούλα. Ορίστε κοντούλα. Όλοι με τον πόλη μου μιλά. Μα πώς δεν επιτρέπετε να μου μιλάει έτσι. Θα τη ορμήσω. Φύγε από εδώ. Να ναι. Μη θα μείνεις σταλιά ανθρώπου! Φακί! Βελανιδάκι! Μη σκοτώνεσαι τόσο να της πάρεις το μέρος. Άσε την ίσχυ, μην ασχοληθείς με την Ελένη.